Λοιπόν, είμαστε στην επιστροφή. Φτάνουμε στο σπίτι, η ώρα είναι 12 και 20, έχει πάει πολύ αργά. Αλλά αυτό το μόνο που θέλω να πω είναι το πόσο πραγματικά είναι ευλογία όλος αυτός ο χώρος στον οποίο βρισκόμαστε. Τόσοι άνθρωποι που θα έρθουν να σου πούνε ένα καλό λόγο, τόσοι άνθρωποι στους οποίους συνεργαζόμαστε, που δουλεύουμε μαζί, ή αυτό που είπα κιόλας, ακόμα και να μην δουλεύεις, θα έρθουν να σου πούνε ένα καλό λόγο. Άνθρωποι που έχουν δημιουργήσει σχέσεις χωρίς να γνωριζόμασταν προηγουμένως. Και μια ανταλλαγή έτσι τόσο θετικών συναισθημάτων και μιας καλοσύνης, και βλέπεις τον κόσμο έξω που τρώγεται μεταξύ τους. Που τους κοιτάς και δεν σου λένε ένα γεια, δεν σου λένε ένα καλημέρα. Και εδώ πέρα είμαστε σε ένα χώρο και ήταν όλοι με ένα χαμόγελο. Αυτό είναι το πιο ακριβό πράγμα. Μπορεί στα stories πιο πριν να έχετε δει πολλά λεφτά, να έχετε δει πολύ μεγάλα μπόνους, αλλά όλη αυτή η καλοσύνη και όλη αυτή η σύνδεση με τους ανθρώπους δεν πληρώνεται ούτε με όλα τα εκατομμύρια του κόσμου. Εύχομαι πραγματικά σε όλους να βρουν ένα τέτοιο κλίμα που πραγματικά να εκτιμάνε ο ένας τον άλλον και να μπορούν να συνδέονται ανθρώπινα από την καρδιά. Αυτά. Καλό σας βράδυ.